Γεια σας. Ονομάζομαι Νιάρχο Ελένη. Είμαι υποψήφια ευρωβουλευτής με την Ελλήνων Συνέλευσης. Έχω κυκλοφορήσει στα μέσα μαζικής ενημέρωσης ένα δελτίο τύπου που αφορά την υποψηφιότητά μου με την Ελλήνων Συνέλευσης. Είναι μέγιστη τιμή, φυσικά, για μένα να συμμετέχω μαζί με τους άξιους συνέλληνες συμπολεμιστές μου, αδέρφια μου, σε αυτό το ευρωψηφοδέλτιο, το οποίο είναι το ευρωψηφοδέλτιο που εκπροσωπεί το ελληνικό έθνος, γιατί είναι ο μοναδικός φορέας εκπροσώπησης του έθνους των Ελλήνων, η Ελλήνων Συνέλευσης. Έχω υπογράψει, έχω δεσμευτεί, έχω ορκιστεί να υπερασπίζομαι το δίκαιο των Ελλήνων και του ελληνισμού και είμαι υποχρεωμένη, είναι καθήκον μου, να καταγγείλω όποια σύμβαση είναι ενάντια σε όλο αυτό. Η Ελλάδα δεν είναι υπάλληλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ούτε ο φτωχός γείτονας, και αυτό πρέπει να το σταματήσουμε τώρα. Θα πρέπει να το δείξουμε, να το πούμε. Ότι είμαστε ιδρυτικά μέλη. Είμαστε εταίροι μαζί με όλους τους υπόλοιπους στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και με αυτόν τον τρόπο πρέπει να είναι και η εκπροσώπησή μας. Έχει έρθει η ώρα που ο Έλληνας αντιλαμβάνεται όλο αυτό που έχει στηθεί εναντίον του. Γιατί πραγματικά εναντίον των Ελλήνων και εναντίον των ανθρώπων έχει στηθεί όλο αυτό εδώ και χρόνια. Με δόλο και με πολύ προσοχή από όλους αυτούς που θέλουν να καπηλεύονται ό,τι εμείς παράγουμε για να μπορούν να έχουν χρήματα χωρίς να παράγουν εκείνοι τίποτα. Αυτό σταματάει εδώ. Ξεκίνησε με τον Αρτέμι Σόρα, με την ίδρυση της Ελλήνων Συνέλευσης σε τοπικό επίπεδο με τους τοπικούς οργανισμούς, 400 και σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό. Ελλήνων Συνέλευση Απανταχού της Γέας, με εντολή των γραφείων που δόθηκε στον Αρτέμι Σόρα, φτιάχτηκε ο πολιτικός φορέας Ελλήνων Συνέλευσης, που είναι το όχημα το οποίο θα μας οδηγήσει στην απελευθέρωση. Είναι το όχημα το οποίο μπορούμε να συμμετέχουμε στις εκλογικές διαδικασίες. Όμως, δεν σταματάμε εδώ. Μετά τις εκλογές η Ελλήνων Συνέλευση δεν θα σταματήσει, ούτε τα γραφεία της θα κλείσουν, όπως γίνεται με τα κόμματα. Η Ελλήνων Συνέλευση είναι εδώ για όλους μας, για όλους εμάς. Γιατί εμείς είμαστε η Ελλήνων Συνέλευση. Είμαστε όλοι οι ενεργοί πολίτες. Δεν είμαστε πολιτικοί. Δεν σημαίνει πως επειδή συμμετέχουμε στις εκλογές είμαστε πολιτικοί όπως το γνωρίζαμε μέχρι τώρα. Είμαστε ενεργοί πολίτες που ασχολούμαστε με την πολιτική. Γιατί η πολιτική και η δημοκρατία και οι διαδικασίες, όλες αυτές που πρέπει να υπάρχουν σε μια κοινωνία, ξεκινάνε από τον πολίτη. Ο πολίτης λοιπόν, για να μπορεί να συμμετέχει σε αυτή τη διαδικασία και να γνωρίζει πώς μπορεί να το κάνει, πρέπει να γίνει ενεργός τώρα, σήμερα, χθες, για να μπορέσουμε να πάρουμε πίσω τα δικά μας και τα δικιά μας. Να μπορέσουμε να απελευθερώσουμε την μητέρα των μητέρων Ελλάς. Η Ελλήνων Συνέλευσης και ο Αρτέμις Σόρας φυσικά, ως πρόεδρος του φορέα αυτού, είναι εδώ για να δείξουν σε όλους τους ανθρώπους απανταχού της Γέας ποια είναι τα δικά του, ποια είναι τα δικαιώματά του, ποια είναι τα δίκαιά του και πώς μπορεί αυτό να γίνει. Υπάρχει μια μεγάλη συστράτευση ήδη στην Ελλήνων Συνέλευσης, εδώ και πάρα πολύ καιρό. Δεν περιμέναμε τις εκλογές για να ξεκινήσουμε να κάνουμε πράγματα. Είμαστε εδώ από καιρό. Είμαστε εδώ από τότε που έχουμε γεννηθεί σε αυτόν τον κόσμο. Και αυτό το μόνο που περιμέναμε είναι να βρεθεί κάποιος να μας ενώσει. Και ήρθε. Λέγεται Αρτέμις Σόρας. Και το μόνο που ζήτησε από εμάς είναι η ένωσή μας. Και το κάναμε. Ενωθήκαμε και είμαστε εδώ στο μοναδικό φορέα του έθνους των Ελλήνων, που είναι η Ελλήνων Συνέλευσης. Και καλείστε όλοι να συμμετέχετε σε αυτό το μεγάλο φορέα, σε αυτό το μεγάλο οργανισμό, σε όλα τα γραφεία που βρίσκονται σε ολόκληρη την επικράτεια, αλλά και σε ολόκληρο τον πλανήτη, γιατί μόνο μέσα από τους τοπικούς οργανισμούς μπορείτε να γίνετε ισχυροί, να μάθετε, να μεταλαμπαδεύσετε τις γνώσεις σας και σε άλλους, γιατί η γνώση είναι δύναμη. Μόνο με τη γνώση θα μπορέσουμε να πάρουμε πίσω αυτά που μας ανήκουν. Και μας ανήκουν πολλά. Μην πιστεύετε και μην επαναπάβεστε σε ό,τι σας έχουν πει. Γιατί αυτά που σας έχουν πει είναι μόνο για τη δική τους καλύτερη εξυπηρέτηση. Ελλήνων Συνέλευσης λοιπόν, για τον κάθε ένα από εσάς.
Δεν ζητάμε μόνο την ψήφο σας, που εννοείται ότι είναι απαραίτητη στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, για να μπορέσουμε να δείξουμε ποιοι πραγματικά είμαστε, για να μπορέσουμε να δείξουμε ότι είμαστε εδώ και ότι θέλουμε να φέρουμε πίσω ό,τι μας ανήκει. Όμως σας στέλνουμε εδώ, στους τοπικούς μας οργανισμούς, σας στέλνουμε σε όλη αυτή την προεκλογική καμπάνια, σας στέλνουμε και μετά, σας στέλνουμε συνέχεια. Γιατί ο πολίτης πρέπει να είναι εδώ, γιατί ο πολίτης πρέπει να συμμετέχει. Δεν πρέπει να αφήνει κανέναν να παίρνει αποφάσεις για τη ζωή του. Τώρα πια οι Έλληνες το έχουμε καταλάβει και γι' αυτό στηρίζουμε την Ελλήνων Συνέλευσης σε όλες τις διαδικασίες, σε εκλογικές αναμετρήσεις, στους τοπικούς οργανισμούς, στα αδέρφια μας που βγαίνουν στον δρόμο κάθε μέρα με δράσεις για να ενημερώσουν τον κόσμο για το τι συμβαίνει, τι βιώνουμε, πώς αυτό μπορεί να αλλάξει. Ελλήνων Συνέλευσης λοιπόν, μέχρι να σβήσει ο ήλιος.